Και είμαστε πάλι εδώ όλες μαζί. Γιατί πρέπει να δούμε αυτή την τέλεια τσάντα, το νέο μοντέλο, το έχετε δει, αυτή την Glory, γεμάτη Glory όπως τη λέμε. Είναι η Gloria, έτσι την ονομάσαμε γιατί αυτό το όνομα της ταιριάζει. Καλώς ήρθατε Handy Brand Girls και σήμερα θα δούμε την Gloria. Ακριβώς όλα τα tips, πώς φτιάχνουμε, τι ύψος θα την κάνουμε, πώς θα βγει έτσι όμορφη, πώς θα της βάλουμε το χεράκι, πώς θα ρευτεί το σουέτ αυτό καπάκι. Την έχετε δει και στο Facebook και Instagram και όλα αυτά που έχουμε κάνει αρκετά πραγματάκια και γραπτές οδηγίες, αλλά το βίντεο έπρεπε να γίνει σε αυτή τη τσάντα. Είναι η Glory και είναι το καμάρι μου για αυτή τη χρονιά. Είναι σε πολλά σχέδια, πολλά σουέτ, τα έχετε δει, αλλάζουν τα χεράκια αν θυμάστε, μπορούν να μπουν πράσινα, μπορούν να μπουν κροκό, μπορντό αν θέλατε εσείς, ό,τι θέλετε εσείς κάντε σε αυτή τη τσάντα. Είναι ένα καινούριο project που έχουμε φτιάξει στη βιοτεχνία μας και θα τη βρείτε σε kit στο e-shop και κάτω το link θα το δείτε με πάρα πολλά χρώματα και συνδυασμούς. Θα τη δούμε βήμα σήμερα μαζί. Πάμε! Πάμε! Θέλετε να δούμε τα υλικά της Gloria? Ένα-ένα θα τα δούμε. Θα χρειαστούμε τη βάση Gloria. Εδώ το βλέπετε, είναι έτοιμη, έχει τα χεράκια επάνω, είναι με στρατιωτάκι που μπορείτε να αλλάξετε χρώμα χεριών, το έχετε καταλάβει. Και σουρώνει από το ένα πλάι και από το άλλο πλάι. Η βασική βάση εδώ που θα τη λέμε βάση με τις τρυπούλες είναι σε σουέτ, σε όλα τα χρώματα. Για να καταλάβετε υπάρχουν πολλά χρώματα για να φτιάξουμε. Θα μπορούσα να είχαμε βάλει μπορντό σουέτ με χεράκια κροκό. Θα μπορούσαμε να είναι pony skin με ταμπά. Και το ανάποδο. Θα μπορούσα εδώ να έχω τα πράσινα χεράκια. Εσείς το επιλέγετε και στο e-shop ακόμα το επιλέγετε. Αλλά πάμε να δούμε τη δικιά μας τώρα. Λοιπόν, εδώ έχουμε αυτή την τσάντα. Θα χρειαστούμε ακόμα τον πάτο 20x14. Εδώ. Το χεράκι της στο περιμετρικό που είναι μέσα στα kit θα το δείτε, που είναι ρυθμιζόμενο. Θα χρειαστούμε ένα νήμα κατενέλα, 500 γραμμάρια, εδώ έχουμε το κυπαρισί, θα σας το βάλω από εδώ για να το βλέπετε. Για τον πάτο ένα βελονάκι 3,5 της Handy Brand, ένα 4 βελονάκι για την πλέξη μας. Θα χρειαστούμε μια μεζουρίτσα, όπως πολλές φορές, και λίγα μάρκερ. Εννοείται φοδρίτσα, αν δεν έχετε θα χρειαστείτε περίπου στα 50 εκατοστά. Διαλέξτε ένα χρώμα που σας αρέσει μέσα από το site μας. Θα δείτε απίστευτα χρώματα. Εδώ θα σας δείχνω τις Handy Brand φόδρες. Είναι αδιάβροχο υλικό. Έχουν την τζαντούλα επάνω στα σήμα. Και είναι μουρλιά. Πάμε να τη δούμε. Πάμε να τη δούμε. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Σε αυτή την τσάντα, στην Gloria μας, θα δούμε πως πλέκουμε κυκλικά. Γι' αυτό είδαμε και τον πάτο πριν. Που σημαίνει, θα δούμε τα ανοίγματά της ακριβώς εδώ, πώς γίνεται με το νήμα κατενέλα ή ένα οποιοδήποτε νήμα που πλέκεται με νούμερο 4. Το ίδιο θα ήταν και με το wool pom pom, ένα πολύ ωραίο νήμα, γιατί ταιριάζει με το σουέτ. Πάλι είναι με νούμερο 4, που σημαίνει ό,τι ανοίγματα σας δείξω στον πάτο, τα ίδια μπορείτε να κάνετε και με το wool pom pom νήμα. Αυτό που θα κάνουμε λοιπόν, θα πλέξουμε κυκλικά, θα δούμε τα ανοίγματα στον πάτο και θα δούμε ότι φτάνουμε σε ύψος μέχρι 19 πόντους και κάπου στους 16 πόντους κάνουμε ένα μικρό κολπάκι εδώ και κάνουμε μειώσεις στις τελευταίες 3 σειρές. Αλλά καλύτερα να το δούμε στην πράξη. Τι λέτε, πάμε? Για να δούμε λοιπόν πώς θα πλέξουμε τον πάτο μας στον 20x14. Αυτός ο πάτος σας έχω πει ποτέ ότι είναι φοδραρισμένος για να μπορείτε να το χρησιμοποιείτε και σαν καπάκι? Μια άλλη φορά θα το δούμε. Πάμε όμως στα δικά μας. Είπαμε ότι τα ανοίγματα που θα δούμε στην Gloria μπορούν να γίνουν με το νήμα κατενέλα ή με το νήμα πομπον, το γουλ, αυτό το καινούριο. Και είναι ωραία και τα δύο με το σουέτ. Ανάλογα τι θέλουμε. Θέλουμε ένα αποτέλεσμα μάτ εδώ πέρα και ελάχιστα γυαλιστερό στην τσάντα μας, συνδυασμένο με το σουέτ, ή θέλουμε κάτι που είναι λίγο πιο μάλινο, πιο έτσι μαζί με το σουέτ που του ταιριάζει απόλυτα. Πάντως τα ανοίγματα που θα δείτε κάνουν και για τα δύο νήματα. Πάμε λοιπόν να τα δούμε βήμα-βήμα στον πάτο μας. Θα ξεκινήσουμε με βελονάκι νούμερο 3,5 όπως έχουμε πει, όπως τις τρύπες. Ξεκινάω και ανοίγω το νήμα μου, το κατενέλα. Είναι αυτό το πράσινο κυπαρισί. Βασικά, αν δείτε μέσα, παιδιά, πόσα ωραία χρώματα έχει αυτό το νήμα. Καταρχήν, νομίζω πολλοί έχουν καταλάβει ότι έχω μια αδυναμία. Κάνω διακρίσεις λίγο στα νήματα. Έχουμε 20-30 διαφορετικούς κωδικούς με από 20-30 χρώματα και εγώ κάθε φορά που ξεκινάω μια τσάντα θα κολλήσω ή στο κατενέλα για να κάνω το πρώτο μοντέλο, καμιά φορά και στο χέρτ. Αλλά κατενέλα. Μεταξύ μας, μην του το πείτε στα άλλα νήματα. Και ζηλέψουνε. Λοιπόν, πάτος. Ξεκινάω κάπου στη μέση. Δεν θέλω να ξεκινήσω από... Μπορείτε και από εδώ, αλλά σας το ξεκίνησα από εδώ. Εδώ δεν παίζει ρόλο. Λοιπόν, έχω περάσει το πρώτο θυλάκι. Να σας το ξαναδείξω λίγο αναλυτικά. Μπαίνω. Αφήνω λίγο νήμα.
Παίρνω το πρώτο θυλάκι και ξεκινάω να κάνω γαϊτανάκια μέσα στις τρυπούλες. Αυτός ο τρόπος για να ξεκινήσουμε μια τσάντα μεγάλη είναι ο πιο ιδανικός, γιατί η τσάντα γίνεται πιο σταθερή, φορμάρεται καλύτερα και γίνεται τσαντάρα. Περνάμε λοιπόν όλα τα αλυσιδάκια μας περιμετρικά στον πάτο μας. Συνεχίζουμε περιμετρικά λοιπόν να κάνουμε τα αλυσιδάκια σε όλες τις τρύπες που έχει ο πάτος για την τσάντα, ο δερμάτινος. Προσέχετε πώς γυρνάτε το βελονάκι, μικρά tips για τα κορίτσια που ξεκινάνε τώρα. Δείτε λίγο. Μπαίνω, γυρνάω το βελονάκι μου για να σταθεί ωραία το αλυσιδάκι. Τα έχω δείξει σε πολλά βίντεο, τα έχω δείξει στα βιβλία μου, αλλά θέλω κάθε φορά να σας δείχνω κάτι ακόμα. Αυτό για να γεμίσουμε ομορφιές, για να είναι οι πιο ωραίες τσάντες, να είναι δικές σας και δικές μας. Κανένας άλλος. Μόνο εμείς και εσείς. Ξέρετε ότι άμα αρχίσω να μιλάω δεν σταματάω. Το γνωρίζετε καλά. Κρατιέμαι. Γιατί αλλιώς δεν θα πλέξω. Λοιπόν, και προχωράμε να τελειώσουμε με το ωραίο τρόπο έτσι που γυρνάμε το βελονάκι μας και φτάνουμε εδώ. Έχουμε πει για να μην κάνει σημάδι η τσάντα μας. Παίρνουμε, θα σας ξαναδείξω το κολπάκι που κάνουμε. Καθαρίζουμε τον πάγκο μας, τραβάμε το νήμα μας, περνάμε πάλι, εδώ θα το δείτε και αναλυτικά πιο ωραία, οπότε αν ήταν πλεχτό μέρος και σας το έδειχνα το κλείσιμο. Λοιπόν, βελόνα μπετονιά, μπαίνω εδώ, κάνουμε ένα ψεύτικο θυλάκι δηλαδή. Ξαναμπαίνω εδώ, περνάω στην τρυπούλα και κοιτάξτε τώρα που δεν θα καταλάβει κανένας από πού ξεκίνησες. Το βλέπετε? Κανείς. Στερεώνουμε ωραία τα πίσω τα νήματά μας και τη μία άκρη και την άλλη. Εσείς θα το κάνετε λίγο καλύτερα και με ησυχία. Θα κόψω τις άκρες εγώ για να μην μας εμποδίζουν και πάμε να δούμε τα ανοίγματα που χρειάζεται η γκλώριά μας. Έτοιμος ο πάτος. Έχουμε κόψει το νήμα μας, αλλάζουμε βελονάκι και από το νούμερο 3,5 θα πάμε στο νούμερο 4. Ξεκινάμε. Ξετυλίγουμε αρκετό νήμα, να σας το ξετυλίξω να το έχω έτοιμο. Θα ξεκινήσω από αυτό το κομμάτι, εντάξει. Θα κάνουμε λοιπόν, θα δούμε την πρώτη σειρά ανοιγμάτων, αγόρια και κορίτσια. Είναι η πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Ένα άριχτο εδώ. Σε αυτή τη σειρά, την πρώτη σειρά ανοιγμάτων, θα κάνουμε 2 άριχτα σε κάθε αλυσιδάκι βάσης. Εντάξει, αυτά θα είναι και τα ανοίγματά μας. 2 φορές εδώ, στο ένα θυλάκι. 2 άριχτα στο επόμενο θυλάκι. Αυτή την ακρούλα θα την έχουμε για να μετράμε, αντί να βάλω μάρκερ, από εδώ ξεκινήσαμε. 2 άριχτα, ένα άριχτο εδώ στο ένα θυλάκι, δεύτερο άριχτο εδώ. Και πάλι εδώ 2 άριχτα, σε όλα δεν διαχωρίζουμε γωνία και όχι, είναι η πρώτη σειρά ανοιγμάτων για την γκλώρια. Το πάμε λίγο γρήγορα, αλλά ξέρετε το άριχτο, είπαμε είναι το single crochet. Και φτάνουμε στο τέλος της πρώτης σειράς ανοιγμάτων. Βάζουμε 2 άριχτα σε κάθε αλυσιδάκι βάσης που είχαμε φτιάξει. Μπαίνουμε, παίρνουμε και κλείνουμε, είναι το άριχτο κορίτσια. 2. Και συνεχίζουμε χωρίς κλείσιμο. Στις τσάντες που είναι κυκλικές δεν κάνουμε κλεισίματα στις τσάντες. Προχωράμε κανονικά. Μπαίνουμε λοιπόν τώρα σε ολόκληρο εδώ το θυλάκι που είχαμε δημιουργήσει στην πρώτη σειρά ανοιγμάτων και συνεχίζουμε με άριχτα. Με ένα άριχτο σε κάθε αλυσιδάκι μέχρι στις γωνίες που θα σας δείξω τι ανοίγματα θα κάνουμε. Ένα άριχτο. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι βάσης και μετράμε λοιπόν, να ξέρετε, στα 4 της γωνίας, δηλαδή 1, 2, 3, 4 θα βάλουμε ανοίγματα. Ή μπορούμε να το πάρουμε και από εδώ, 1, 2, 3, 4 ή 1, 2, 3, 4. Το καταλαβαίνετε? Εγώ θα το κάνω από εδώ, 1, 2, 3, 4. Άριχτο εδώ, ένα άριχτο, ένα άριχτο. Και πάμε τώρα. 1, 2, 3, 4. Και πάμε τώρα. Εδώ θα βάλουμε 2 άριχτα στη γωνία μας. 2 άριχτα στο ίδιο θυλάκι. Πάμε στο επόμενο και βάζουμε πάλι 2 άριχτα. Λοιπόν, στο τρίτο πάλι 2 άριχτα και άλλα 2 άριχτα.
Κοιτάξτε το, ανοίγει σιγά σιγά. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Μέχρι την επόμενη γωνία. Ένα άριχτο. Ένα άριχτο λοιπόν σε όλα μέχρι την επόμενη γωνία, που στα 4 εδώ θυλάκια θα βάλουμε από 2 άριχτα. Ένα άριχτο πάλι στη γωνία, στα 4 θυλάκια από 2 άριχτα, και το ίδιο μέχρι να φτάσουμε εδώ που ξεκινάει πάλι η επόμενη σειρά ανοιγμάτων. Εντάξει κορίτσια μου? Τελειώσαμε και τη 4η γωνία μας και τελειώνει αυτή η σειρούλα με τα ανοίγματα. Έχουμε συνέχεια φυσικά, θα σας τη δείξω αναλυτικά. Εδώ είπαμε ότι είναι η αρχή του κύκλου μας, γιατί πλέκουμε κυκλικά. Ένα άριχτο λοιπόν μέχρι να φτάσουμε στο τελευταίο θυλάκι, που όπως είπαμε δεν κλείνουμε τις σειρές μας, γιατί θα κάνει σημαδάκι τσάντα, δεν κλείνουμε ποτέ. Προσέχτε το όμως αυτό, το βλέπω σε κάποιες κυρίες και δεν είναι ωραίο, δείχνει σημάδι. Λοιπόν, να το εξηγήσουμε άλλη μια φορά. Έχουμε την πρώτη σειρά, ας την ονομάσουμε πρώτη, αν και κανονικά πρώτη λέγεται όταν ξεκινάμε τα ανοίγματα. Αλλά κάνουμε τα λυσιδάκια στη βάση, όπως είδαμε, πάνω στις τρυπούλες. Η επόμενη σειρά είναι 2 άριχτα σε κάθε λυσιδάκι βάσης. Η επόμενη σειρά είναι όλα από ένα άριχτο, στα 4 θυλάκια της γωνίας βάζουμε από 2, 2, 2, 2, 2, 4 φορές άριχτα. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο, ξαναπάμε στις γωνίες, 2 άριχτα, 2 άριχτα, 2 άριχτα, 2 άριχτα και από ένα άριχτο. Και τώρα πια μπαίνουμε στην τρίτη σειρά ανοιγμάτων, να το πάρουμε σωστά. Εντάξει? Αυτό το ονομάζουμε πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Αλλά αν το σκεφτούμε, και η πρώτη σειρά που κάναμε τα 2 άριχτα στα αλυσιδάκια βάσης είναι και αυτό ανοίγματα. Ναι, άρα κανονικά θα έπρεπε να είναι, να το λέμε πρώτη σειρά με ανοίγματα, δεύτερη σειρά με ανοίγματα, τελειώσαμε τώρα. Και πάμε στην τρίτη σειρά με ανοίγματα. Πάμε να το δούμε. Είναι πάλι, για να σας το πω λίγο περιγραφικά πριν ξεκινήσω, από ένα άριχτο στα αλυσιδάκια και στις γωνίες. Στη γωνία θα κάνουμε 2 άριχτα, ένα άριχτο, 2 άριχτα. Και θα δείτε τι ωραίο που θα βγει το πουγκάκι μας. Τα ανοίγματα που μόλις σας είπα είναι για κάθε γωνία της τρίτης σειράς. Ένα άριχτο λοιπόν μέχρι να φτάσουμε στη γωνία, ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Πλέκεται πολύ ωραία, παιδιά, το νήμα του κατενέλα. Αλήθεια σας λέω, έχει φανατικές. Υπάρχουν κορίτσια που έρχονται στο κατάστημα και δεν το αλλάζουν. Έχω τόσα νήματα, αλλά το αγαπάνε σαν τρελές αυτό το νήμα. Απλά είναι μεγάλη μπομπίνα, είναι 500 γραμμαρίων. Που απ' την άλλη μια τσάντα, κορίτσια, δεν φτάνουν τα 100 και τα 200 γραμμάρια μεταξύ μας. Άντε ένα μικρό φακελάκι μόνο. Καμιά φορά κάποιες τσάντες θέλουν και 1,5 μπομπίνα. Το ξέρετε καλά εσείς ούτως ή άλλως. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Εδώ κάνουμε 2 άριχτα στη γωνία, 2 άριχτα εδώ, στο ίδιο θυλάκι λοιπόν έβαλα 2, στο επόμενο 1 και 2. Άρα είναι 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι την επόμενη γωνία. Ας δείξουμε λίγο ακόμα. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι μέχρι την επόμενη γωνία, που θα βάλουμε πάλι 2 άριχτα, ένα άριχτο, 2 άριχτα. Αυτά ήταν τα ανοίγματα της τρίτης σειράς για την Γκλώρια. Ωραία ανοίγει, πάρα πολύ ωραία. Θα συνεχίσουμε έτσι περιμετρικά μέχρι να φτάσουμε στο τέλος πάλι του κύκλου μας. Και φτάνουμε στο τέλος της τρίτης σειράς ανοιγμάτων. Συνεχίζουμε λοιπόν με ένα άριχτο μέχρι να φτάσουμε εδώ, στο κορδονάκι αυτό που έχουμε αφήσει στην αρχή και είναι η αρχή του κάθε κύκλου μας. Λοιπόν, ένα άριχτο εδώ. Έχω άλλο ένα από ό,τι βλέπω. Και θα ξεκινήσουμε τώρα την τέταρτη σειρά ανοιγμάτων. Τι θα κάνουμε εδώ? Είναι όλα από ένα άριχτο, μόνο εδώ σε κάθε γωνία θα βάλουμε 2 άριχτα. Προσέχτε, όλα αυτά είναι για να φτιάξουμε μια Γκλώρια
σε αυτό εδώ το μέγεθος, όπως έχουμε την έτοιμη, αν τη θέλετε λίγο πιο μεγάλη, αν σφίγγετε πολύ το νήμα σας, αν σφιχτοπλέκετε, μπορείτε να προσθέσετε μια πέμπτη σειρά πια με ανοίγματα μόνο εδώ, από ένα άνοιγμα ακόμα, δηλαδή 2 άριχτα. Εγώ τώρα θα σας δείξω λοιπόν την τέταρτη σειρά ανοιγμάτων. Όλα από ένα άριχτο μέχρι τη γωνία, που θα βάλουμε στη γωνία, 2 άριχτα στο γωνιακό θυλάκι. Και τέλος τα ανοίγματα. Αυτό ήτανε. Αυτά τα ανοίγματα λοιπόν γίνονται με ένα νήμα περίπου που είναι με βελονάκι νούμερο 4 καθαρό, όχι 4,5, προσέχτε το. Με το νήμα γουλ πομπον, το μπουκλέ, γιατί είναι ακριβώς το ίδιο με το κατενέλα. Αν τυχόν έχετε ένα άλλο νήμα μας, π.χ. το τζιλέ της Χάντιμπραντ, την καρδούλα, εκεί δεν θα κάνετε την τέταρτη σειρά ανοιγμάτων πάνω κάτω. Αυτό έχω δει. Δεν θέλει αυτή τη σειρά που κάνω τώρα με αυτό το νήμα που αναφέραμε. Γιατί είναι με βελονάκι 4,5 στην ουσία ο τσιλές της Χάντιμπραντ η καρδούλα. Θα το δούμε σε άλλο βίντεο. Ναι, πάμε. Να φτάσουμε στη γωνία μας. Λοιπόν, έχουμε ακόμα ένα. Και εδώ είναι η γωνία μας. Εδώ θα βάλουμε 2 άριχτα. Εδώ. Ένα. Και άλλο ένα άριχτο στο ίδιο θυλάκι. Και γίναν τα ανοίγματά μας στη γωνία. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ μέχρι την επόμενη γωνία. Συνεχίζουμε. Ένα άριχτο. Εδώ λοιπόν ανοίγουμε. Έχουμε ξεκινήσει την τέταρτη σειρά ανοιγμάτων. Ένα άριχτο, 2 άριχτα στη γωνία, όλα από ένα άριχτο. Σε κάθε γωνία εδώ πάλι 2. Ένα άριχτο παντού, 2 άριχτα. Συνεχίζουμε ένα άριχτο, εδώ 2 άριχτα, μέχρι να τελειώσει και η τέταρτη σειρά μας. Εντάξει κορίτσια μου, και τέλος τα ανοίγματα για εδώ. Αν όμως έχετε αυτό, θα το ξαναεπαναλάβω, πλέκετε πολύ σφιχτά, σκεφτείτε ένα τσίκ ακόμα να βάλετε στην πέμπτη σειρά εδώ ένα άνοιγμα, 2. Ναι, πάμε. Και δείτε που φτάσαμε στο τέλος της τέταρτης σειράς ανοιγμάτων, μπράβο μας. Τα καταφέραμε. Μέχρι εδώ θα φτάσουμε πάλι, έτσι, μέχρι την κλωστούλα που έχουμε αφήσει από την πρώτη σειρά. Έχουμε ακόμα ένα. Εδώ. Ήταν η τέταρτη σειρά λοιπόν αυτή που ολοκληρώσαμε τώρα, που βάλαμε μόνο στις γωνίες από 2 ανοίγματα. Τώρα, όπως σας είπα και πριν, αν δείτε λίγο και σφίγγετε πολύ, βάλτε και στην πέμπτη σειρούλα ένα ακόμα ανοιγματάκι εδώ, 2. Εντάξει, θα συνεχίσουμε τώρα έτσι με άριχτα, γύρω χωρίς κλεισίματα, περιμετρικά λοιπόν, μέχρι τα 16 εκατοστά. Θα σας τα πω για εκατοστά γιατί κάθε μία μπορεί να είναι διαφορετικό το ύψος. Μπορεί να σας φτάσει 17, μπορεί να σας φτάσει 15, ανάλογα. Πάντως αυτή τη στιγμή εδώ έχουμε 116 θηλιές γύρω, εντάξει. Και αρχίζουμε να ανεβαίνουμε το καλάθι μας και να του πλέκουμε άριχτα περιμετρικά. Δεν κάναμε καμία πλέξη γιατί ήδη το σουέτ είναι πολύ ωραίο και φορτωμένο και ειδικά αν έχετε βάλει και κροκόχεράκια στην Gloria. Φυσικά μπορείτε να κάνετε ένα σωρό άλλες πλέξεις μετά τις 4 σειρές ανοιγμάτων που σας έδειξα εγώ. Όποια πλέξη γίνεται κυκλική από τα βίντεό μας, κάντε την. Θα είναι πάρα πολύ ωραία. Πάμε να σας δείξω λοιπόν πώς έχουμε φτάσει στο καλαθάκι μας σε μεγάλο ύψος, για να μην καθυστερούμε. Εδώ είναι στους 16 πόντους. Κανονικά το πλεχτό μας θα φτάσει 19 πόντους. Στους 16 όμως αυτή η τσαντούλα για πουγγί έχει ένα μικρό κολπάκι. Κάνουμε λίγα μικρά κλεισίματα, ενώ δεν κάνουμε ποτέ σε τσαντούλες τέτοιες κυκλικές εύκολα κλείσιμο. Σε 3 σειρές, μόλις φτάσετε στους 16 πόντους εδώ, να το γυρίσω από εδώ για να το δείτε. Αυτό εδώ είναι 16 πόντους. Εδώ θα κάνουμε 3 μειώσεις
για 3 σειρές αυτό και θα δείτε πόσο ωραίο και πιο ωραία θα βγει η Gloria. Είναι μελετημένη, είναι ένα πουγγί, αλλά είναι ένα πουγγί λίγο που ανοίγει κάτω. Δεν θέλουμε το κλασικό πουγγί όπως είναι το πουγγί το Sugar που έχουμε κάνει ένα βίντεο. Πάμε λίγο ένα βηματάκι παρακάτω σε λεπτομέρειες. Ναι, λοιπόν, προσέξτε τι έχω κάνει εδώ. Αυτό το marker είναι το marker αυτινής της γωνίας. Εδώ ακριβώς είναι η σειρά του. Και αυτό εδώ το marker είναι αυτινής εδώ της γωνίας που βάζαμε τα ανοίγματα. Αν πραγματικά έχετε ξεκινήσει και είχατε 116 θύλιες, εδώ έχετε 21 θυλάκια. Δεν σας πειράζει όμως και να μην είναι 21 θυλάκια. Θέλουμε αυτό εδώ να το μοιράσουμε σε δια 3 για να κάνουμε τις μειώσεις μας. Εδώ είναι 21, άρα εγώ ανά 7 πόντους δεν θα πλέκω. Το καταλαβαίνουμε? Ωραία. Πάμε να το γυρίσω λίγο και να σας το δείξω από εδώ. Έχει μεγαλώσει πια το καλάθι μας. Προχωράω, εδώ ένα άριχτο. Εδώ που είναι το μάρκερ μου δεν θα πλέξω απλά, θα πάω στο παρακάτω και θα μετρήσω 7 τώρα. 1, 2 άριχτα, τρίτο άριχτο, τέταρτο άριχτο, πέμπτο άριχτο, έκτο άριχτο. Στο 7ο δεν μπλέκουμε, πηγαίνουμε στο επόμενο και μετράμε πάλι 7. Για μένα 7. Εσείς θα δείτε να το μοιράσετε αυτό το διάστημα δια 3. 3 μειώσεις κάνουμε, για 3 σειρές. Λοιπόν, και έχουμε εδώ, μισό λεπτάκι να ανοίξω το νήμα μου. Το έφαγε το νήμα της, η ατιμούλα. Τέταρτο θυλάκι άριχτο, πέμπτο θυλάκι άριχτο, έκτο θυλάκι άριχτο και το 7 που δεν το πλέκουμε. Το αφήνουμε πάλι και πάμε εδώ και ξανακάνουμε άριχτο. Άριχτο δεύτερο, τρίτο ξανά, τέταρτο, 5, 6 και συνεχίζουμε τη σειρά μας γύρω γύρω. Λοιπόν, προσέχτε με, συνεχίζω με άριχτα, δεν κάνουμε άλλη μείωση εδώ, προχωράμε μέχρι να φτάσουμε στην επόμενη γωνία που θα έχουμε βάλει πάλι τα μάρκερ μας. Είπαμε, τα μάρκερ είναι από γωνία σε γωνία και αυτό το διάστημα εδώ που έχετε εσείς θα το μοιράσετε δια 3 για να βάλετε τον κάθε μείωση, δηλαδή δεν θα πλέξετε 3 πόντους σε διαστήματα δια 3. Εγώ δεν έχω πλέξει έναν εδώ περίπου στο 7 θυλάκια για μένα, εσάς μπορεί να είναι 8, μπορεί να είναι 5, αλλά αν έχετε ξεκινήσει με 116 θυλάκια, κάπου εκεί θα είστε κι εσείς, στα 21 θυλάκια. Και συνεχίζουμε με άριχτα. Αυτό το επαναλαμβάνουμε για 3 σειρές αυτές τις μειώσεις, γιατί θέλουμε να κάνει αυτήν ωραία την κουρμπίτσα, να είναι λίγο πιο φαρδιά κάτω. Προσέχτε τι μου, είναι πολύ ωραία τσάντα, είναι πουγγί, αλλά τη θέλουμε και λίγο πιο ανοιχτή, λίγο να στέκεται λίγο διαφορετικά από τη Sugar, την άλλη ζώνη πουγγί που έχουμε. 3 σειρές αυτό και πάμε μέχρι 19 πόντους ύψος το πολύ για να ενώσουμε πια την τσάντα μας. Και έχουμε φτάσει στην τελευταία σειρά, κορίτσια. Έχουμε περάσει τις μειώσεις και έχουμε φτάσει στους 19 πόντους του πλεχτού μας. Πω τι έχουμε φτιάξει εδώ. Λοιπόν, θα σας κόψω τώρα το νηματάκι, να κάνουμε και το κλείσιμό μας και να μπούμε στο επόμενο στάδιο της τσάντας που θα ενώσουμε την ωραία μας την Gloria. Πού είναι η βελονίτσα μας η μπετονιά? Τελειώσαμε το βελονάκι που πλέκαμε. Βάζουμε πάλι τη βελόνα εδώ, τη διάφανη, τη βλέπετε την ωραία. Κάνουμε το κολπάκι που έχουμε μάθει. Θα σας τεστάρω, το έχετε μάθει? Το έχετε μάθει, το ξέρω. Λοιπόν, εδώ. Μπαίνω εδώ. Ωραία. Μπαίνω από κάτω. Κάπου και πάω και στερεώνω καλά μέσα στο ωραίο μου αυτό πουγγάκι, το ωραίο καλάθι όπως το λέμε. Αυτή είναι η τσάντα καλάθι. Έχουμε κάνει τα ανοίγματα που πρέπει για να μας βγει η συγκεκριμένη τσάντα η Gloria. Λίγο πουγγί, λίγο τσάντα ώμου, λίγο κάτι, αλλά όχι σκέτο πουγγί. Λοιπόν,
Πάμε λίγο μέσα, δεν θα σας το τελειώσω, εσείς νοικοκυρεμένα θα φτιάξετε τις κλωστές σας, θα το λέω όσες φορές παραπάνω μπορώ. Την κόβω τώρα να μην μας ενοχλεί. Λοιπόν, προσέχτε, πώς φαίνεται εδώ. Η συγκεκριμένη τσάντα δεν θα χρειαστεί, παιδιά, να βάλουμε μέσα σκληρεντικό. Γενικά σε ό,τι είναι πουγκάκι, ό,τι είναι σακίδιο πλάτης δεν βάζουμε. Εδώ ήρθε η ώρα τώρα όμως να βάλουμε φόδρα τύπου καλαθάκι, όπως σας γράφω μέσα στο βιβλίο μου, ή όπως θα δείτε και το βίντεο που έχουμε κάνει για τις φόδρες καλάθι, γιατί έτσι λέγονται αυτές οι φόδρες, που θα πάει λίγο πιο κάτω, στο δεύτερο από εδώ, για να μπορούσαμε αυτό το κομμάτι να ενώσουμε τη βάση που θα μπει από πάνω. Τι θυμάστε τη βάση? Αυτό εδώ. Ο τρόπος μας τώρα. Ένας ωραίος τρόπος για σας είναι να μου βρείτε ακριβώς τη μέση. Κοιτάξτε λίγο, αυτή η τσάντα κάνει μια ωραία εδώ, όπως είναι εδώ. Το ίδιο πρέπει να κάνει και το πλεχτό μου. Όπως είναι και η τσάντα η τελειωμένη. Βλέπετε? Εδώ. Αυτό το πραγματάκι θέλουμε. Να είναι λίγο σουρωμένο αυτό, να είναι λίγο πουγκάκι και να μπορέσουμε να τη βάλουμε. Το βλέπετε? Πάμε λοιπόν. Ένας τρόπος είναι να μου χρησιμοποιήσετε τα μάρκερ. Θα μου βρείτε ακριβώς στη μέση. Εγώ βάζω ένα, με βολεύει. Εσείς μπορείτε να βάλετε και εδώ και στη μέση σας. Και εδώ θα βάλω όλο ένα. Θα βάλω αρκετό νήμα στη βελόνα μπετονιά και θα αρχίσουμε να κάνουμε το ένομα. Μην ξεχνάτε πρώτα η φόδρα. Δείτε το στο άλλο βιντεάκι που έχουμε για τις φόδρες, θα είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, ένας τρόπος τώρα είναι, ξεκινάμε από εδώ. Θα το εφαρμόσω λίγο μέσα για να το δείτε. Θα πάμε σιγά σιγά, εδώ. Η αρχή είναι μόνο. Κανονικά πρέπει να μπείτε από μέσα και να πάτε στην τρύπα που έχει αυτό, εδώ. Να πιάσετε εδώ λίγο πιο κάτω. Εντάξει, λίγο στην αρχή θα σας παιδέψει. Θα αφήσετε νήμα μέσα, δεν θα το πάρετε όλο, γιατί δεν ξέρεις πότε τι γίνεται. Βγάζετε την άλλη άκρη και αρχίζετε το ωραίο σας το ένομα. Πάει περίπου, λίγο, εδώ θέλει λίγο κολπάκι τώρα. Μπορεί να μπαίνουμε 2 φορές σε μια τρυπούλα, μπορεί μία για να το σταθεροποιήσετε καλύτερα. Λίγο πιο κάτω, όχι στην πρώτη σειρά πλεξίματος που έχουμε την τελευταία, λίγο πιο κάτω για να ενωθεί καλύτερα το πλεχτό μας. Στην αρχή μπορεί να το κάνετε λίγο χαλαρά, αλλά σιγά σιγά θα το σφίγγετε και γι' αυτό έχουμε και τη δεύτερη κλωστή μέσα για να σφίξουμε μετά στο τέλος. Λοιπόν, τα χεράκια εδώ να μας βγουν έξω. Λοιπόν, καθίστε να τα σηκώσω και αυτά για να μπορείτε να τα δείτε καλά. Μισό λεπτάκι, θα τα βάλω μέσα γιατί όντως αυτά τα μπλιμπλόνια εδώ ενοχλούν. Λοιπόν, και πάμε. Πάμε στην επόμενη τρυπούλα που έχει. Ενώνουμε πάλι ωραία. Στην αρχή θα σας φαίνεται λίγο άχαρο, αλλά θα δείτε μετά στο τέλος τι ωραίο που θα γίνει. Προχωράμε περίπου ανά 1-2 όπως σας πάει η τρυπούλα. Μπορείτε σε μία τρυπούλα νιώθετε ανασφάλεια να το ξαναπεράσετε ή μπορούμε να κάνουμε μια δεύτερη γύρα, κορίτσια. Ναι, περνάτε δηλαδή μια γύρω-γύρω και μετά άλλη μία φορά. Φανταστείτε λοιπόν ότι έτσι θα προχωρήσουμε γύρω-γύρω. Είναι έτοιμη. Τα χεράκια είναι πάνω. Κούμπομα δεν έχει. Μόλις ραφτεί όλο αυτό το κομμάτι, η τσαντούλα είναι έτοιμη. Τα χεράκια είναι πάνω. Σφίγγει από εδώ για να την κλείσουμε. Η φοδρίτσα έχει μπει. Έλα να τη δούμε και ολόκληρη τώρα, να την τελειώσουμε τελειωμένη. Τη βάζω στην άκρη να σας τη δείξω στην ολόκληρη. Λοιπόν, πάμε. Γκλώρια. Εδώ. Ίδιο χρώμα περίπου, δείτε τη λίγο, να φτιαχτώ κι εγώ μαζί με την τσάντα. Σας βγάζω το χεράκι αυτό πιο πολύ για να τη δείτε μόνη της και να σας εξηγήσω τα ανοίγματα. Έχει και ρυθμιζόμενο χεράκι, αλλά την ώρα που δουλεύεις δεν μπορείς να έχεις το ρυθμιζόμενο χεράκι, το αντιλαμβάνεστε. Το αφήνω από εδώ. Εδώ λοιπόν έχουν γίνει, κοιτάξτε λίγο πώς στέκεται για να καταλάβετε. Λοιπόν, η τσάντα αυτή λοιπόν είναι λίγο πουγκοειδές. Θα σας την ανοίξω και λίγο. Είναι ακριβώς τα ίδια ανοίγματα με αυτά που είδαμε. Εδώ για να την καταλάβετε. Ξεκινήσαμε από εδώ λοιπόν και ράψαμε και κάνει αυτή την ωραία κουρμπίτσα λόγω της μειώσης που κάναμε τις 3. Δεν σας έχω ξαναδείξει σε τσάντα μειώσεις, αλλά πιστέψτε με, σε αυτή την τσάντα την έχουμε σχεδιάσει με αυτόν τον τρόπο ακριβώς. Είναι έτοιμη, δεν έχει άλλο. Το επόμενο που μπορείς να κάνεις μόνο είναι από το ωραίο, το ρυθμιζόμενο χερούλι που γίνεται ώμου ή χιαστή, από τα ωραία θυλάκια εδώ στο σουέτ, να το πιάσετε. Έτσι μένει το κλεισιμό της επάνω. Εντάξει, αν θέλετε ακόμα πιο κλειστή, πάτε εδώ και μου τη σφίγγετε, βλέπετε. Αλλά εμένα για τη φωτογράφηση μου αρέσει πολύ εδώ. Εδώ, μέχρι εδώ. Χτυπάνε πολύ αυτά. Να την. Δείτε τι όμορφη που είναι, ρε παιδιά. Εντάξει, είναι από τα καλύτερα μοντέλα. Δηλαδή νιώθω ότι φέτος, όπως μου το είπατε κι εσείς, έχουμε φτάσει σε άλλο επίπεδο στην τσάντα. Είναι η τσάντα που κρατάω εγώ καταρχήν αυτή, να σας πω, σε λαδί με αυτά τα κρουκό χεράκια. Είναι η δικιά μου τσάντα. Είναι έτσι πως την είχα σκεφτεί. Και να σας πω τι έχω σκεφτεί.
Μόλις τη βαρεθώ λίγο, θα πάω και θα αλλάξω τα λουράκια που γίνεται και θα διαλέξω ένα άλλο χρώμα. Μπορεί να πάω να βάλω τα λαδί που βλέπαμε πριν. Μπορώ να πάω να βάλω αυτά τα κροκό, αν θελήσω. Βλέπετε, που έχει άλλο χρώμα εδώ. Θα μπορούσε να είναι μονόχρωμο. Θα δω. Δεν ξέρω τι θα βάλω. Αυτή ήταν η Gloria, κορίτσια. Είναι τέλεια. Νιώθω όμορφα. Είναι πολύ Glory. Είναι από τις πιο ωραίες τσάντες μου. Νιώθω ότι θα την κάνετε εύκολα γιατί είναι πουγγί. Είναι και για αρχάριες. Θέλω να σας το πω και αυτό. Το level της είναι πολύ εύκολο για πάρα πολλά κορίτσια. Θα βρείτε τα kit όλα μέσα υλικών. Το έχουμε φτιάξει και με πομπονγούλ και με το κατενέλα, όπως είδατε τα ανοίγματα. Και περιμένω να δω τις δικές σας τσάντες. Περιμένω να δω και να μου γράψετε ό,τι χρειάζεστε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Γράψτε μου ό,τι θέλετε. Θα απαντήσω σε όλες τις ερωτήσεις και το πιο φανταστικό, αυτό που με τρελαίνει, να μου στέλνετε τις έτοιμες τσάντες σας. Θέλετε στο YouTube, θέλετε στο Facebook, θέλετε σε μήνυμα, θέλετε σε email, θέλετε στην ομάδα μας, την κλειστή που έχουμε στο Handybrand. Όπως θέλετε, περιμένω να τις δω όλες. Με ό,τι συνδυασμό κάνετε. Φιλάκια. Πολλά κορίτσια μου. Γεια.